Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, se eu te pego, ai, delícia. Θα το αδειάσουμε. Assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, Πιστεύω θα το αδειάσουμε. Σε τότε τι θα γίνει, θα το αδειάσουμε σήμερα? Ναι, θα το αδειάσουμε σίγουρα, δεν ανησυχείς. Παιδιά, μην ανησυχείτε καθόλου. Το γήπεδο σήμερα θα είναι άδειο. Φίλε της Ένωσης, αν θες να δεις μπάλα, πήγαινε εδώ ΣΑΟΚ. Αυτοί εδώ είναι όλοι τους τσαπάδες. Μετά θα πει. Έχουμε κοντά μας τον coach Θεολογίνιο να μας πει δύο λόγια για το σημερινό παιχνίδι. Coach, ακούμε, πώς το βλέπεις, θα τους πάρουμε? Πιστεύω να είναι ένα καλό παιχνίδι και στο τέλος η ομάδα μου να κερδίσει με 2 γκολ. Με 2 κιόλας? Με 2 γκολ διαφορά, 7-5. 7-5. 7-5. Να σκοράρει ο Αγγελόπουλος, ο Στεφανίδης, ο Καραποστόλου, να πιάσει 2 πέναλτι ο Αντώνης ο τερματοφύλακας και να πάνε όλα καλά. Μπορώ να διαλέγω. Γράμματα. Για να Κάτσε, βγάλουμε με το κύριο. Έλα και τη σέντρα. Πάμε. Ξεκινάμε. κάνουμε, μαλάκα, παίζουμε. Πιέσαι ρε Αντώνη, τι με κάνεις, θα βγάλω το σακάκι μου. Θα βγάλω το σακάκι μου, θέλεις. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Έλα Αγγελόπουλε! Το κάρι! Ξανά μούχα, again. Ξανά. Θα πούμε λίγο δυνατά και όποιος κάνει τον κόλ μπροστά θα έχει λίγο πιο πίσω δηλαδή. Πέφτεις λίγο πιο μπροστά, ας τον Καραποστόλου μαζί με αυτό μπροστά. Πέφτεις λίγο μπροστά, πίσω και δυο σας πίσω, θα κάνουμε κανένα σύστημα άλλο. Το διαφορετικό Μας μπέρδεψες ρε Θεολόγη. Εγώ άλλα είπαμε, άλλα παίζουμε, πλάκα κάνει. Άλλα είπαμε, άλλα παίζουμε. Τι να κάνουμε, Άλλα είπαμε, άλλα παίζουμε. όταν κάνει αυτός εδώ. Ναι, ποιος, Τώρα κάνουμε 3-2. το βάζεις βασικό συνέχεια. Για τον Αγγελόπουλο δεν πρέπει να πεις κάτι που δεν γυρνάει νόμιμα. Αυτό που θέλω δεν το είπα γιατί τώρα κάνει λίγο Αφού μου έχει δώσει εντολές να κάθομαι μπροστά. Άζω Για coach. τον Αγγελόπουλο δεν λες τίποτα, ποτέ. Πες κάτι για τον Αγγελόπουλο. Του Αγγελόπουλο όλα σου φαίνονται υπέροχα. Υπάρχουν παιδιά και από πέντε στην ομάδα. Ο Αγγελόπουλος είναι καλό, έτσι. Δεν του λες τίποτα. Εντάξει, κάνεις διακρίσεις. Coach, δεν λες εσύ κάτι που είσαι και προπονητής. Τι να πω, εδώ. Πες, πώς τα βλέπεις? Δεν πάω από τίποτα. Τώρα είναι δύσκολα. Θα οπωσδήποτε να ανάψουμε το σκορ. Οι δύο παίχτες πρέπει να αλλάξουν τις θέσεις. Αυτοί που παίζανε μπροστά, θα γυρίσω πίσω. Τι θα κάνει τον κόλλο. Πού να πήρες για να σπάνουμε. Μας πόρωσες. Αυτός ήταν εμπνευσμένος λόγος πραγματικά. Είστε μερός προπονητής, έτσι, είστε ταλέντο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να κερδίσω όμως η ομάδα μου. Θα κάνω τον κάτω και πιστεύω στο τέλος να πάω και εγώ μέσα να κάνω ένα γκολ. Νίκο. Μπράβο, Αγγέλο, άταστος! Από το 97 έχεις να χάσει πέναντι. Se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, hein? Eu quero ver só vocês agora. Nossa!
Μπράβο. Μπράβο. Έλα. Αχ, με την τσάντα. Με την τσάντα. Άιντε γράφουσε. Κερδίσαμε ρε. Πάνε στην κάμερα, Σότο. Πάνε στην κάμερα και κάνε... Εδώ. Είσαι μεγάλος του, έλα. Έλα όλοι. 1, 2, 3. Θεολόγης. Coach, ζεις μεγάλες στιγμές. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήμασταν καλύτεροι και αυτό συνεχίσαμε. Και συγχαρητήρια στην αντίπαλη ομάδα. Του χρόνου πάλι να ξαναβρεθούμε. Μπράβο, συγχαρητήρια. Nossa,